Δόσεις Cretan Comics το ερχόμενο Σάββατο το απόγευμα στο Πνευματικό Κέντρο. Πρόκειται για ένα βιβλίο που διηγείται τη μεγάλη περιπέτεια του νησιού από τη δημιουργία του ως και τις μέρες μας. Την ιστορία της Κρήτης σε μόλις 56 σελίδες θα έχουν την ευκαιρία να μάθουν και να κατανοήσουν με ευχάριστο τρόπο όσοι διαβάσουν το βιβλίο του Παναγιώτη Γιάκα με τίτλο «Ιστορία της Κρήτης σε κόμιξ». Πρόκειται για τη δεύτερη έκδοση του βιβλίου που κυκλοφορεί από την Cretan Comics σε Κρήτη και Αθήνα. Ο μινωικός πολιτισμός, η ενετική αναγέννηση που επηρέασε όλη την Κρήτη, η τουρκοκρατία, ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, ακόμα και μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η οικονομία του τουρισμού που πάλι άλλαξε την εικόνα του νησιού. Υπάρχουν κάθε επεισόδιο, νομίζω ότι έχει τη δική του σημασία και επιπλέον πέραν αυτού νομίζω ότι είναι και ακριβώς επειδή η Κρήτη και γεωπολιτικά, επειδή βρίσκεται στο κέντρο της Μεσογείου, επηρέασε είτε τον κόσμο, είτε όταν όλος ο κόσμος ήταν η Μεσόγειος, αλλά ακόμα και όταν ο κόσμος έφυγε από τη Μεσόγειο συνέχιζε να επηρεάζει, οπότε θεωρώ ότι κατά κάποιο τρόπο είναι μια μικρογραφία της ιστορίας του κόσμου η ιστορία της Κρήτης. Δύσκολα είναι λίγα τα εγχειρίδια ή οι δημιουργίες οι οποίες παρουσιάζουν την ιστορία της Κρήτης συγκροτημένα και με ένα συνοπτικό τρόπο. Νομίζω ότι η προσπάθεια του κυρίου Γιάκα και της Cretan Comics αξίζει την ενθάρρυνση της περιφέρειας Κρήτης, αξίζει να δοθεί το μήνυμα από την περιφέρεια Κρήτης ότι οι νέοι δημιουργοί από όποιο μετερίζει και αν βρίσκονται αξίζουν να προσπαθούν και να αξιοποιούν το πλούσιο πολιτιστικό, ιστορικό και όχι μόνο πλούτο το οποίο διαθέτει η Κρήτη και να προβαίνουν σε τέτοια σημαντικά εγχειρήματα. Η επίσημη παρουσίαση του βιβλίου θα πραγματοποιηθεί το Σάββατο 28 Νοεμβρίου στις 7 το απόγευμα στο Πνευματικό Κέντρο Χανίων. Θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε μαζί με επιστήμονες σχετικά με την συγκεκριμένη έκδοση. Συγκεκριμένα θα παραβρεθεί η Χαράη Ανδρεάδου, η οποία είναι σχολική σύμβουλος υπεύθυνη για θέματα ιστορίας και παιδαγωγικής. Θα είναι επίσης ο Νίκος Ολίτινας, καθηγητής του Πανεπιστημίου Κρήτης. Δεν απευθύνεται μόνο στα μικρά παιδιά. Τουλάχιστον αυτή ήταν η πρόθεσή μου. Το βιβλίο έχει μεταφραστεί και στα αγγλικά. Θα ήθελα, δηλαδή πρόθεσή μου ήταν να το διαβάσουν και οι μικροί και οι μεγάλοι, και τα μεγάλα παιδιά δηλαδή, τα μεγάλα μικρά παιδιά, και οι ξένοι που επισκέπτονται το νησί. Νομίζω ότι είναι μια καλή σύνοψη για κάθε επισκέπτη και για κάθε ντόπιο να μπορεί με εύληπτο τρόπο να κατανοήσει την ιστορία του νησιού που είναι και τόσο πλούσια. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας ολοκληρώθηκε.